κάντε και να αφήσει το Gamer 123. Δεν έχω καλό φωτισμό γιατί δεν έχω το κανονικό μου φως. Το φως μου και το background που είναι σπίτι της μάνας μου. Αυτή τη να σου πω πια, δείτε και το άλλο βίντεο που ανέβασα, το Q&A. Δεν είναι οι πολλές ερωτήσεις γιατί μου το έχω γράψει και σε άλλο βίντεο. Οπότε θα το κάνω άλλο βίντεο με αυτές τις ερωτήσεις. Λαϊκή έκανε. Αυτό. Κάντε like, subscribe, πατήστε και το κουδουνάκι για να σας έρχεται όλες οι ειδοποιήσεις. Notification, κάτι τέτοιο. Notification. Bell. Κάντε like, subscribe και bell. Και στο YouTube όλα αυτά, DIY, Facebook και αυτό. Ναι, bye.